Νατάσα Χατζιωάννου, εμψυχότρια υπεύθυνων δραστηριοτήτων και συνοδός μονοπατιών. Έχω ιδρύσει την Σμυρίλη Nature Experiences και είμαι πρέσβυρα του προγράμματος Άθρο για ταξίδια χαμηλού αποτυπώματος για την Ελλάδα. Μπορείς να δημιουργήσεις την αλλαγή, καθώς περνάς περισσότερο χρόνο με τους επισκέπτες, βρίσκεσαι σε ιδανική θέση για να δημιουργήσεις πραγματική σύνδεση μεταξύ πολιτισμού, φύσης και ανθρώπων. Χάρη στην τοπική σου γνώση, έχεις τη δυνατότητα να εξηγήσεις τις διάφορες προκλήσεις στους επισκέπτες και κατ' επέκταση να ευαισθητοποιήσεις τους επισκέπτες και την τοπική κοινωνία. Είστε άμεσοι μάρτυρες των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής στους υδάτινους πόρους, τη βλάστηση, την πανίδα, τη χλωρίδα και τις βαθιές αλλαγές στις ανθρώπινες δραστηριότητες, όπως οι αλλαγές στην εποχιακότητα και οι κοινωνικονομικές αλλαγές. Εξαρτάστε από το περιβάλλον. Ακραία καιρικά φαινόμενα, δασικές πυρκαγιές, έλλειψη χιονιού ή άλλα φαινόμενα μπορούν να επηρεάσουν τη δουλειά σας. Αντιμετωπίζετε αυξημένους κινδύνους και περιορισμούς που σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή. Όπως για παράδειγμα στην Ελλάδα, λόγω των συχνότερων και εντονότερων καιρικών φαινομένων, ορισμένα δάση παραμένουν κλειστά για να αποφευχθούν οι κίνδυνοι πυρκαγιάς. Ταυτόχρονα, λόγω των καυσώνων, η περιπατητική περίοδος και εποχές έχουν αλλάξει.